Είδα ότι σήκωσε πολύ σκόνη αυτές οι δηλώσεις που κάνατε για τα 5 χιλιάρικα και τα 300 κιλά. Μάλιστα και κόμματα της αντιπολίτευσης, το κίνημα αλλαγής. Είδα ότι εξέδωσε ανακοίνωση επ' αυτού. Με σκληρή κριτική στο πρόσωπό σας ότι είστε ανάλγητος και σειρά άλλο. Μετανιώσατε για αυτή τη δήλωση? Όχι. Γιατί δεν έχω κάνει τέτοια δήλωση. Αν δείτε τη συνέντευξή μου, θα καταλάβετε πολύ καλά το τι είπα. Αν δεν θα σας εξηγήσω, πολύ ευχαρίστως. Εγώ δεν μπορώ να απολογούμε για μονταρισμένα βίντεο. Ωραία. Εξηγήστε μας όμως, γιατί όλοι οι τηλεθεατές μας δεν γνωρίζουν τώρα τι έχετε πει. Και έτσι όπως αναφέρθηκε, δημιουργούνται. Είμαι σε ένα κανάλι στο Best και με ρωτάει ο καλός δημοσιογράφος του Best ότι ο κύριος Τσακαλώτος και ο κύριος Τσίπρας ζητάνε εμπροστοβαρή μέτρα. Και λένε πρέπει να δοθεί ρευστότητα στην αγορά τώρα. Και απαντώ. Ήταν η μέρα των οικονομικών μέτρων του Τσίπρα. Και απαντώ εγώ. Είναι λάθος αυτό που λέει ο κύριος Τσακαλώτος και ο κύριος Τσίπρας. Αυτή είναι η γνώμη μου. Γιατί σήμερα το πρόβλημα της αγοράς δεν είναι η έλλειψη ρευστότητας. Σήμερα το πρόβλημα της αγοράς είναι η καραντίνα. Τα περιοριστικά μέτρα. Ότι ο κόσμος δεν μπορεί να πάει να ψωνίσει τα μαγαζιά. Γιατί είναι κλειστό. Κλειστά. Και είπα, όταν ανοίξουν τα μαγαζιά, τότε πρέπει να είμαστε πράγματι έτοιμοι για να ρίξουμε πολύ μεγάλη ρευστότητα στην αγορά για να ξαναπάρει προς οικονομία. Άλλος το λέω σήμερα, κάπως έχει με ένα μαγικό τρόπο. Μπορούμε να δώσουμε από τον κάθε Έλληνα 5.000 ευρώ. Όχι ότι έχουμε να τα δώσουμε και τα δίνουμε. Είναι θεωρητικό αυτό που λένε το helicopter money. Πού θα πάνε τα ξοδεύσει σήμερα, αφού είναι όλα τα μαγαζιά κλειστά? Αν ανοίξουν τα μαγαζιά, να τα δώσουμε. Λέει ο δημοσιογράφος, το οποίο κόπηκε στο βίντεο. Έχετε δίκιο, κύριε Υπουργέ. Μόνο τρόφιμα μπορούμε να αγοράσουμε σήμερα. Και λέω εγώ, γελώντας, εντάξει, θα πάρουμε και τρώμε για 300 κιλά. Μάλιστα. Άρα δεν μιλάμε για να τα δώσουμε 5.000 ευρώ. Μιλάμε για το πότε είναι η σωστή στιγμή να δώσουμε τη ρευστότητα στην αγορά. Νομίζω και έγινε κατανοητό. Ο δικός μου ισχυρισμός είναι ότι θα το δώσουμε όταν ανοίξουν τα μαγαζιά και αυτή η καραντίνα, του κυρίου Τσακαλώτου, ότι θα τα δώσουμε τώρα όταν επειδή αναφερθήκατε, κύριε Υπουργέ, στα τρόφιμα. Τη διαφορά, είναι απολύτως αντιληπτό έτσι όπως το εξηγείτε.